Ότι θα παίξει τώρα ο Μανώλης ο Κλάδος, τον οποίο ευχαριστώ θερμά γιατί ήρθε από την Αθήνα, το αφιερώνω και σε εσάς και στον προλαγήσαντα, τον πρόεδρο των Βρακοφόρων, τον Στέλιο τον Καγεδάκη. Σας ευχαριστώ. Τον Στέλιο το φίλο μου. Εγώ, όπως ξέρετε, δεν ξέρω αν το ξέρετε, έκανα κάμποσα χρόνια με μάθη τώρα, ο Στέλιος του Καγεδάκη. Είναι από τους ανθρώπους που συνεχίζουν την πολιτική παράδοση του τόπου μας και αισθάνομαι ιδιαίτερα ικανοποιητική που είναι απόψε σε αυτή την εκδήλωση για τον Λεωνίδα. Μακάρι να μπορούσα να βρίσκομαι λίγο κοντά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήταν το καλύτερο μνημόσυνο για τον Λεωνίδα. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε. Ό,τι θα παίξει αφιερωμένο στο
εκπομπής. Θέλω να έχω την άποψή σου για ό,τι κάνουμε εγώ. Ο Λεωνίδας Θεοδοκράτος ήταν ένας άρχοντας και στη Λύρα και σαν άνθρωπος ήταν ένας άρχοντας. Εγώ τον έβλεπα σε γλέντια που ήταν χιλιάδες, 2.000 και ξεχώριζε μέσα στους 3.000 ανθρώπους. Δηλαδή ήταν άνθρωπος που σημάδευε την κοινωνία, ήταν άνθρωπος που τον ξεχώριζε μέσα στο πλήρως. Είπα προηγουμένως και το ξαναλέω ότι τόσοι άνθρωποι που με πήραν να μου πούνε μαντινάδες στη φανή του Λεωνίδου και να κλαίνε, δεν έχει ξανασυμβεί σε μένα. Δεν έχει ξανασυμβεί με άλλο γερά. Ειλικρινά σας λέω, με πήραν πάρα πολλοί άνθρωποι και κλαίγανε. Θα πεις, αλλά μισό λεπτό να πω δυο του φλασκή, γιατί μπορεί να μου κόψει την κεφαλή, να τη βάλει στο πινάτσιο σαν τα υπερβητού. Λοιπόν, απόψε λέει ο Φλασκής, γεια σου μωρέ Φλασκή. Απόψε είναι η εκπομπή αλλιώτικη από Τσάβες. Γιατί τιμούνται οι μορφές που ήταν μεγάλες. Αν σου παντήξει, λέει ο Γιαννές,